Γεια σας, είμαι ο Πάνος και σήμερα θα δούμε ένα σύντομο unboxing του Field Commander Alexander από την DVG, μια εταιρεία που ειδικεύεται στα solo games. Το συγκεκριμένο παιχνίδι παίζεται μόνο solo, άρα ουσιαστικά μόνο με ένα παίκτη, και πραγματεύεται 4 από τις στρατιωτικές επιχειρήσεις του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Έχει τη μάχη στο Γρανικό ποταμό, τα Γαυγάμιλα, τη μάχη της Ισού και την πολιορκία της Τύρου. Έχει 4 καλούς χάρτες, στους οποίους διαδραματίζονται αυτές οι στρατιωτικές επιχειρήσεις και μπορείς να κουνήσεις το στρατό σου, να ιδρύσεις ναούς, να ιδρύσεις πόλεις, να ολοκληρώσεις προφητείες. Ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι, το οποίο λέγεται ότι αναπαριστά πάρα πολύ καλά τη μάχη τα αρχαία αυτά χρόνια, το 335 ας πούμε π.Χ. Και πάμε να δούμε τι έχει το κουτί. Ανοίγουμε λοιπόν το κουτί του Field Commander Alexander και πάνω έχουμε ένα χαρτόνι, στο εσωτερικό του οποίου υπάρχει ένα ζάρι. Θα μπορούσε να χαρακτηριστεί το πιο καλά φυλαγμένο ζάρι που έχω δει ποτέ. Στη συνέχεια έχουμε ένα rulebook, το οποίο είναι σε πολύ λεπτό γυαλιστερό έγχρωμο χαρτί, το οποίο φαίνεται αρκετά πυκνογραμμένο. Αναλυτικές εξηγήσεις. Τα παιχνίδια της DVG θέλουν μια καλή μελέτη των κανόνων για να παιχτούν. Δεν είναι πολύ μεγάλο παρόλα αυτά, είναι γύρω στις 16 σελίδες, 15 αν σκεφτούμε ότι τελευταία είναι και είναι η λευκή. Στη συνέχεια έχουμε δύο system counters, τα οποία αναπαριστούν τις μονάδες τόσο του Μεγάλου Αλεξάνδρου όσο και εχθρών, ενώ μπορούμε να δούμε και κάποια tokens, όπως ας πούμε είναι αυτά τα markers του θησαυρού. Έχουμε ένα player log, στο οποίο μπορούμε να καταγράφουμε τα campaigns που κάνουμε και στο οποίο μπορούμε να μετράμε προφανώς και τους πόντους νίκης που θα κατακτούμε σε αυτά. Και συνέχεια έχουμε τους 4 χάρτες που αναφέρονται στις στρατιωτικές επιχειρήσεις που έχει περιλαμβάνει το παιχνίδι. Εδώ ας πούμε μπορούμε να δούμε την μάχη της Ισού. Βλέπουμε ότι στο χάρτη πάνω υπάρχουν αρκετές επεξηγήσεις για τις συγκεκριμένους κανόνες που διαφοροποιούν αυτό το campaign από τα υπόλοιπα. Έχουμε και ένα turn tracker εδώ που μετράει τα turns και τις χρονιές, το treasury πάνω. Βλέπουμε λοιπόν ότι εκτός από χάρτης είναι και βοηθητικός, έχει και το βοήθημα ταυτόχρονα για να μπορούμε πιο εύκολα να παίξουμε το παιχνίδι. Για να δούμε και τους άλλους χάρτες. Εδώ έχουμε το χάρτη από το Γρανικό ποταμό. Ουσιαστικά πρόκειται επίσης για ένα turn track εδώ, κάποια συγκεκριμένα campaign, πώς γίνεται το setup του συγκεκριμένου campaign, κάποιοι κανόνες του campaign εδώ πέρα και άλλες πληροφορίες, όπως ας πούμε πώς κάνει ο εχθρός τις επιχειρήσεις του και ποιο είναι το sequence of play. Γενικά βλέπεις ότι με ένα χάρτη και τα tokens, τα counters, μπορείς να παίξεις πάρα πολύ εύκολα. Ο επόμενος χάρτης είναι η πολιοργία της Τύρου. Εδώ ας πούμε βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποια διαφορετικά tracks. Προφανώς κάθε χάρτης και κάθε campaign προσαρμόζεται στα ιστορικά δεδομένα για να μπορεί να αναπαραστήσει καλύτερα την συγκεκριμένη μάχη. Και αυτός ο χάρτης φαίνεται πάρα πολύ καλός. Και τέλος έχουμε τα Γαυγάμιλα, αν θυμάμαι καλά. Ναι, έχουμε τα Γαυγάμιλα. Αυτός ο χάρτης είναι οριζόντιος, η άλλη ήταν κάθετη. Και μπορούμε να δούμε και εδώ το turn track, καθώς και τις λοιπές πληροφορίες, campaign setup, campaign rules κλπ. Ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Θα ήθελα να δω αν μπορεί να παραστήσει τις διαφορές ανάμεσα στις στρατιωτικές επιχειρήσεις του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Πάμε να δούμε μερικές τελικές σκέψεις. Είδαμε λοιπόν τι περιέχει το Field Commander Alexander. Φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι ένα παιχνίδι της σειράς Field Commander, στην οποία συμπεριλαμβάνονται και το Field Commander Rommel και Field Commander Napoleon. Θα τα δούμε και αυτά κάποια στιγμή σε αντίστοιχα unboxings. Μέχρι τότε, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.